Είμαστε στην Μπόκα του Μπερίσο, στην πραγματική Μπόκα, έτσι. Ναι. Στην αυθεντική Μπόκα δηλαδή. Έτοιμοι να φάμε κάτι γρήγορο γιατί ο Κωνσταντίνος πρέπει να δουλέψει σε 2 ώρες και είμαστε μακριά από τον Buenos Aires. Αλλά να πούμε ότι κανονικά λέγεται Nueva York εδώ, ας πούμε θα μεταφραζόταν σε Νέα Υόρκη η περιοχή, η γειτονιά. Και τι μας έλεγε Σέρχιο για αυτή τη γειτονιά? Εδώ, σε αυτό το δρόμο, σε αυτή την οδός που λέγεται Nueva York, έτσι, ερχόταν όλοι οι μετανάστες. Εδώ είναι το λιμάνι 100 μέτρα και εδώ ήταν όλα τα εργοστάσια κρεάτων και κονσέρβες, οι οποίοι τροφοδοτούσαν στην Ευρώπη. Ήταν κατεψυγμένα κρέατα που τα στέλνανε στην Ευρώπη. Ναι, κατεψυγμένα, αλλά ήταν και τα εργοστάσια κονσέρβες. Και κονσέρβες. Ναι, και κονσέρβες. Οπότε εδώ ήταν 24ωρο. Όλα τα εργοστάσια και όλα τα μαγαζιά, όλα τα πάντα ανοιχτά 24 ώρες. Γιατί οι εργάτες είχαν βάρδιες 8 ώρες. 8 ώρες, Ναι, άρα 8 ώρες. 3 βάρδιες και έτσι βγαίναν, τρώγανε, πίνανε κλπ. Οπότε εδώ ήταν η Βαβέλ του χώρου, δηλαδή και του Buenos Aires, αλλά εδώ ήταν η Βαβέλ. Άκουγε Ιουγκοσλάβικο, Ρώσικο, Έλληνα, Ιταλό, δηλαδή ήταν μετανάστες από όλο τον κόσμο. Από όλη την Ευρώπη βασικά. Από όλη την Ευρώπη και Σύριο-Λιβανέσους, πιο πολλοί και δεν έχει άλλους Αιγύπτιους, δεν έχει πολλούς, αλλά τέτοια περιοχή. Και οπότε εδώ γινόταν αυτό και ο κόσμος πολύ ζούσε όταν ερχόταν σε κομβεντήλιο, που ήταν ένα χώρο που είχε δωμάτια παντού και νίκιαζες δωμάτια. Και μέχρι τώρα υπάρχουν. Οπότε από εδώ βγήκαν οι μετανάστες που μετά προοδεύσανε και χτίσανε το υπόλοιπο Βερίσο. Τα περισσότερα ήταν σπίτια από λαμαρίνες. Και γιατί ήταν υλικό που το πετούσανε και μετά προχωρήσανε και κάναν σπίτια και έτσι δημιουργήθηκε το Βερίσο. Και ακόμα υπάρχουν σπίτια με λαμαρίνες. Ναι, και ακόμα Και υπάρχουν. είδαμε και μερικά ερχόμενοι. Ναι. Αλλά είπες κάτι εδώ πέρα για αυτό το δρόμο συγκεκριμένα. Το κίνημα του Περόν, όταν είχε φυλακιστεί, ξεκινήσαν από εδώ υποστηριχτές και λέγεται ότι είναι το χιλιόμετρο 0 του περονισμού. Ξεκινήσαν εδώ, πήγαν στο Buenos Aires και μετά έγινε το κίνημα και το απελευθερώσανε και έτσι έγινε ο Περόν, ο πρόεδρος κτλ. Και γι' αυτό στη γωνία αυτή υπάρχει ένα καφέ, υπάρχει εικόνα. Απέναντι. Μπορεί να πας μέχρι εκεί να το δεις. Ωραία, πάμε να το δούμε λοιπόν, να ρίξουμε μια ματιά. Αλλά πριν βγούμε, να ρίξουμε μια ματιά και σε αυτό το χώρο, ο οποίος είναι φανταστικός. Και λέγεται Raíces. Raíces del Dauso. Οι ρίζες του μέρους λοιπόν. Τι γίνεται εδώ μέσα, παραστάσεις? Παραστάσεις, παίζουν μουσική, γίνονται διάφορα θεατράκια. Είναι καλλιτεχνικό χώρο. Ναι, αλλά αυτό ήταν το παλιό αγγλικό μπαρ. Ήταν από έναν μετανάστης, ο οποίος ήταν από τότε μπαρ και ήταν. Να, εδώ, Raíces. Εδώ είναι. Και εδώ βλέπεις, εδώ είναι το πλακίδιο, 17 Οκτωβρίου το 45. Από εδώ. Αυτό το έχουν κάνει οι οπαδοί, έτσι. Α, ναι, όντως απέναντι. Βλέπουμε λοιπόν την πινακίδα. Κιλόμετρο Σέρο del Peronismo. Είναι το χιλιόμετρο 0 του περονίσμου. Που ξεκινάει λοιπόν εδώ απέναντι. Και βλέπουμε και μια τοιχογραφία που δεν είμαι σίγουρος τι συμβολίζει. Ναι, είναι εκεί που είναι στη μέση. Ναι. Χιλιόμετρο 0. Όχι, λίγο δεξιά, στον τοίχο. Το άλλο, το τοίχο είναι. Κοίτα, αυτή τη τοιχογραφία είναι ο Χουάν Περόν. Είναι η Εβίτα, ο Γκαρδέλ νομίζω είναι, και μετά είναι οι εργάτες πίσω από τα εργοστάσια που τον υποστηρίξαν, βγήκαν από εδώ τότε και πήγανε μέχρι Buenos Aires και έτσι ξεκίνησε το κίνημα αυτό το πολιτικό. Εδώ λοιπόν είναι το αντίστοιχο μέρος, ας πούμε, της Λαμπόκα, εκεί που έχουμε στο Buenos Aires. Ήταν η εργατιά, οι μετανάστες όλοι που χτίσανε ουσιαστικά τη χώρα, έτσι. Ναι, αυτό το κομμάτι της χώρας και την πόλη Βερίσο και να ερχόταν όλοι εδώ στα εργοστάσια κονσέρβες. Αυτά τα μαγαζιά ήταν ανοιχτά 24 ώρες και δεν σταματούσε. Βέβαια μετά αυτό κηρύχθηκε ιστορικό μνημείο και για να δημιουργηθεί κάτι σαν το Λαβόκα, αλλά έμεινε εκεί, δεν έχει γίνει και προσπαθούμε κάτι να το καλυτερέψουμε, αλλά είναι δύσκολο. Είναι ένα σημείο πολύ σημαντικό ιστορικό και μετά από το 70 περίπου τη δεκαετία αυτή που κλείσανε και τα εργοστάσια. Που στο βάθος τα βλέπουμε κιόλας, έτσι. Ναι, αυτό έτσι, εκεί είναι εργοστάσιο. Ναι, αυτό ήταν ένα. Είχε δύο, το Swift και το Armour. Αυτό είναι ένα κομμάτι από ένα από τα δύο παλιό, το άλλο έχει καταδαφιστεί. Και υπάρχουν τα ψυγεία ακόμα. Τα 11 ψυγεία τεράστια που εκεί είχαν τα κρέατα τα καταψυγμένα που νομίζω και το στρατό της Ελλάδος έτρωγε κρέας Αργεντινή και μπορεί και να έχει κανένα ακόμα.
Πολύ ωραία. Σε ευχαριστούμε πολύ για αυτή την ξενάγηση Πάμε να λοιπόν φάμε, στο λοιπόν. ιστορικό μέρος και πάμε μέσα να δούμε αν είναι έτοιμες και οι τάρτες που έχουμε παραγγείλει. Και εγώ ερώτηση. συγκεκριμένα παρήγγειλα κάτι άλλο. Ναι. Αυτό δέντρο τι είναι, γιατί το βλέπουμε παντού σε όλο τον κόσμο. Χακαραντά. Είναι πολύ Χακαραντά. τυπικό και στην πόλη Λαπλάτα και εδώ τέτοια εποχή με αυτά τα λουλούδια πολύ ωραία. Και μυρίζει όμορφα κιόλας. Ναι, και Πέφτουν είναι- τα άνθη. Ναι, και Είναι μοβ. μοβ. Είναι πολύ ωραίο. Πάμε λοιπόν μέσα να φάμε. Γιατί είμαστε και λίγο βιαστικοί. Και ρίχνουμε άλλη μια ματιά στις όμορφες ζωγραφιές. Λίγο πριν έρθουν τα φαγητά μας λέει εδώ η Ναταλία ότι έχουν τις παραδόσεις μας ζωντανές, τις κρατάνε ζωντανές και μας δείχνει πώς πάνε τα αυγά το Πάσχα. Ποιος θα φτιάχνει τα αυγά? Η αδερφή μου το κάνει, η γιαγιά δεν υπάρχει τώρα. Δεν έχει γιαγιά, η αδερφή σου όμως Ναι, ξέρει. αδερφή, Τέλεια. η οικογένεια. Ο παππούς σου και η γιαγιά σου, Ναι. πώς τους λένε? Ευάγγελος και Ευθυμία. Ευάγγελος και Ευθυμία, από πού είναι? Από Κωνσταντινούπολη. Η γιαγιά ναι, είναι Ευθυμία Ραπτόπουλο και ο παππούς είναι Ευάγγελος Τσέτσος. Από Βόρειο Ήπειρο, από εδάφη που ανήκαν στην Ελλάδα τότε και πλέον ανήκουν στην Αλβανία. Στην Σωστά. Αλβανία, ναι. Ήρθε το φαγητό και εδώ θα δοκιμάσει ο Κωνσταντίνος κάτι το οποίο είναι παραδοσιακό. Πώς λέγεται αυτό? Φατάι. Φατάι. Es árabe, sirio, se come. Οι μετανάστες εδώ από αυτές τις χώρες ήταν που έτσι, το έκαναν πιο δημοφιλές. Ναι, εδώ πέρα. συνεχίζει σήμερα. Ναι, εσύ πας στο περίπτερό τους και ο κόσμος όλοι τρώνε, ξέρουν το φατάι. Πάντως μου αρέσει Και αυτό πολύ. και αυτό τι είναι? Tarta de verdura. Vamos Tarta a de ver cómo es. verdura. Αυτή είναι σαν ποντήρι. Sí, jamón y Σπανάκι. Ναι. Αυτό είναι με σπανάκι και αυτό είναι με ζαμπόν. ζαμπόν Και τυρί. πώς είναι? Πολύ ωραίο. Τέλειο. Για να δοκιμάσουμε. Bueno. Νοστιμό.